Καμία χάρη. Ας την προλάβει. Καλά, εσύ βλαμμένο, πες μου, πες μου. Μην χτυπάς τα παλιά δίπλα και πες ότι άνοιξε τι μου πες. Πήγαινε, άνοιξε την πόρτα. Εγώ είμαι πες. Δημό, να σου πω. Έφυγε Τσάκος, έλα, άνοιξε. Έφυγε Τσάκος, σου λέω. Αλήθεια. Ρε, αλήθεια, άνοιξε. Άνοιξε. Δεν είναι λεπτό. Πάω στο Λάζαρο. Κάτσε ρε μαλάκα, τι θυμάσαι. Κάτσε. Όχι. Ένα, δύο, τρία. Όχι, τι κάνεις, θα το πετάξει, είπαμε, όχι να το... Μαλάκα, εσύ πας να μας σκοτώσεις. Παντόφλα μου. Να σου πω πες τι τα πράγματα. Παιδί φίλε, τώρα θα πονέσεις πολύ. Τώρα, τράβα το σφαίρο, με βλέπεις αυτό που το κάνω τώρα. Τι, τραβάω βίντεο τώρα. Τραβάει μόνο του. Σπάρτα! Μαλάκα θα φύγει έξω το παράθυρο. Σβήστο. Θα τα βάλω στο YouTube αυτό. Εγώ το ξέρω να πατήσω την άφηση. Πού πας, ρε μαλάκα? Πού πας? Στο αμάξι μου σπίτι. Έτοιμοι είμαστε, πάω. Κοίτα.